Δήμαρχε, χθες κλείσαμε ένα ραντεβού μαζί σας, με τους συνεργάτες σας, προκειμένου να διευθετήσουμε ένα θέμα που έχει παρουσιαστεί με τα γήπεδα. Η ομάδα, όπως γνωρίζετε, έχει επενδύσει αρκετά χρήματα ο πρόεδρος συγκεκριμένα, προκειμένου η ομάδα να πετύχει το στόχο που είναι ένα στόχο της Super League και φέτος τον έχουμε βάλει εξ αρχής θέση, σαν πρωταρχικό μας στόχο. Είναι όμως, παρόλες τις προσπάθειες, αντιμετωπίζουμε ένα μεγάλο πρόβλημα εδώ γηπεδικό. Βεβαίως το ενδιαφέρον μας για τον αθλητισμό συγκαταλεγόμενο και το άθλημα του ποδοσφαίρου είναι αμύωτο προς όλες τις ομάδες. Προς όλες τις ομάδες, τις οποίες αγαπούμε εξίσου και συμπαραστεκόμαστε. Πόσο μάλλον οφείλουμε να συμπαρασταθούμε ακόμα μία φορά και στην ΑΕΛΚ, η οποία αυτόν τον στόχο που είπατε, κύριε Αντιπρόεδρε, τον επιτυγχάνει και ευχόμαστε να τον επιτύχει τελικά. Ας ελεγχθούν τα όσα όλοι οι παράγοντες, μια που κατεβήκατε εδώ, να συνεισφέρετε σε μια ειρηνική, ωφέλιμη, δημιουργική, παραγωγική συζήτηση για την αποκατάσταση των χλωοταπήτων σε αυτή τη δυσκολότατη για μας στιγμή, τη δυσκολότατη καταστροφή, ουσιαστικά, με την οποία δεν θέλω να ξαναπαραλάβω ότι ο Δήμος Λέσβου ίσως να πτωχεύσει 1η Ιανουαρίου. Απευθύναμε επιστολές, ο Δήμαρχος, επειδή δεν έχουμε χρήματα, σε κρατικούς φορείς, στο Υπουργείο Πολιτισμού, Αθλητισμού, στους βουλευτές, στον Υπουργό, και μέχρι τώρα δεν πήραμε απάντηση από κανένα. Εμείς θέλουμε να προστατεύσουμε τα συμφέροντα της ομάδας μας και εννοώ τα συμφέροντα της ποδοσφαιριστές μας. Εμείς όμως το ποδόσφαιρο ολόκληρο. Τις συνθήκες προπόνησης να τις καλυτερεύσουμε όσο μπορούμε από τη μεριά μας. Γιατί όντως έχει γίνει, και το ξέρετε πολύ καλά όλοι, έχει γίνει μια μεγάλη επένδυση από έναν άνθρωπο και εμείς πρέπει να είμαστε εδώ πέρα για να δώσουμε σε αυτήν την ομάδα την όθηση που θέλουμε όλοι. Και θα είναι μεγάλο κέρδος νομίζω για το νησί, για τον νομό, να υπάρχει μια ομάδα στη Super League. Ο κύριος Κουκούλας, και το λέω τον Νίκο γιατί εγώ συζητάω καθημερινά μαζί του και το έχω πει, δεν μπορεί ένας άνθρωπος να είναι σε 5 γήπεδα και 6. Είναι δύσκολο, δεν γίνεται. Εμείς θέλουμε έναν άνθρωπο να είναι στα 2 γήπεδα, στα 3 γήπεδα τα δικά μας που θέλουμε εμείς. Αποκλειστικά. Και με χρηματοδότηση δικιά μας, με λοιπάσματα, με κόμματα κτλ. Ώστε να μπορούμε να λειτουργήσουμε πάνω στο θέμα και αυτό καλά εμείς. Εμείς αυτό ζητάμε. Τα γήπεδα που έχουμε να τα λειτουργήσουμε εμείς για να τα καλυτερέψουμε. Επομένως, εισπράττω ότι ζητάτε με δικά σας έξοδα και δικό σας ασφαλώς επιμελητή, γεωπόνο προφανώς, αρμόδιο με τον χλωοτάπητα, μια και εδώ καταλήγει το όλο θέμα στο τραπέζι τώρα που συζητούμε, ζητάτε αυτό το πράγμα. Αυτό. Το γήπεδο δόθηκε δήμαρχο για το χλωοτάπητα, μόνο για το γήπεδο μιλάμε για το χλωοτάπητα. Είχε δοθεί με μια εγγύηση 6+1 ή 5+1, αν δεν κάνω λάθος. Χρόνια. Αυτή τη στιγμή έχουμε πάει στα 12. Είναι λοιπόν φυσιολογική φορά του από όποια άποψη και να το δούμε. Ίσως είμαι ο μόνος υπάλληλος στο Δήμο μέσα που έχω δώσει 1.700 ευρώ από την τσέπη μου για τη συντήρηση του γηπέδου. Ναι, η δουλειά σου δεν είναι γεωπόνος όμως. Όχι, η δουλειά μου είναι φύλακας. Ο κύριος Μιχαλάκης, ακόμα ο άμμος να φανταστείτε, κάθεται έξω από το γήπεδο. Πλήρωσε για τη συντήρηση του γηπέδου να το φέρει σε μια κατάσταση. Διότι το γήπεδο δεν βλεπόντουσαν. Ήταν σε χειρότερη κατάσταση από την άλλη σήμερα, από την στο γήπεδο. Πλήρωσε ο κύριος Μιχαλάκης, πράγματι έπεσαν κάποια λεφτά, το γήπεδο επανήλθε, αλλά καταλαβαίνετε, περνάμε μια ναυτοκότσι, μια παροιμία πολύ απλή, βάψει μια γριά, δεν πάμε να είναι γριά. Με απόλυτο σεβασμό στην παρέα, κυρίως στους ανθρώπους που εκπροσωπούν εδώ την ΑΕΛ, είπε ο Δήμαρχος ότι τι να συζητάμε τώρα, το αυτονόητο ότι έχουμε όλη την υποχρέωση, από τον πιο πρώτο μέχρι τον τελευταίο, να στηρίξουμε κυρίως την ΑΕΛ και στο στόχο που έχει βάλει, και δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε, ο καθένας αντιλαμβάνεται πόσο κερδίζει η Λέσβος μέσα από αυτό. Να ελαχιστοποιήσουμε, που σημαίνει 2 σωματεία θα κάνουν τους αγώνες εκεί, η ΑΕΛ και ο αιωλικός. Πάει για το Δημοτικό Στάδιο Μητυλίου. Οι αυτοδιοικητικοί θα πρέπει να λάβουν την ευθύνη να μπορέσουν με διαβούλευση, θα το κάνετε Ευαγγέλιο, να φωνάξετε για να δούμε πώς θα παντρέψουμε την δυνατότητα να κάνει τη δουλειά της το σωματείο που λέγεται ΑΕΛ σε ένα γήπεδο που έχει κάθε λόγο να το οικειοποιείται, το λέω έτσι με την έννοια της ΑΕΛ και Κύπραγο, αλλά σε αγαστή συνεργασία με όλους εκείνους που πρέπει και οι ίδιοι να καταλάβουν γιατί πρέπει να στηρίξουμε την ΕΛ χωρίς με ψημυρίες και ξέρεις όλη αυτή τη μιζέρια, να κάτσετε όμως να κάνετε τη διαβούλευση. Και εμείς εδώ, δηλαδή το νομικό πρόσωπο και ο Δήμος Λέσβου, να αναλάβει την ευθύνη πολιτικά, να στηρίξει αυτές τις πολιτικές, ένα το κρατούμενο,
και να προσπαθήσει να βρει χρήματα. Αφενός μεν για την στατική επάρκεια των κερκίδων εδώ, αφετέρου μαζί με την ΕΕΠ να καλύψει τα έξοδα, τα οποία βεβαίως σε πρώτη φάση φαίνεται να είναι μόνο χλωοτάπητες, αλλά πολύ φοβάμαι ότι έτσι όπως είναι τα πράγματα τώρα, δεν είναι μόνο αυτά, όπου δημιουργείται πρόβλημα, σηκώνει τα χέρια το νομικό πρόσωπο, έρχεται λογικά στον Δήμο, ο οποίος δεν μπορεί να πληρώσει ούτε τους υπαλλήλους. Υπάλληλος αυτή τη στιγμή στο Δημοτικό Στάδιο Μυτιλήνης, στο γήπεδο των ΤΕΕ και στο γήπεδο της Εγκεσημαρίας υπάρχει ένας μόνιμος, ο Στρατής Μπατζουράκης, ο οποίος είναι σε άδεια. Πρέπει να μπουν 16 υπηρεσίες την εβδομάδα. Αυτή τη στιγμή το Δημοτικό Στάδιο Μυτιλήνης το λειτουργούσε ένα παιδί που έφυγε χτες με τη σύμβασή του από το Συμβουλίο Ελευθερίας, ο Γιάννης ο Κουδουνάς, τον οποίο τον παρεκάλεσα να είναι σήμερα, αύριο και μεθαύριο και θα τον πληρώσω εγώ και ο Μπατζουράκης από την τσέπη μας. Τελειώνει αυτό. Ένα. Για να γίνουν στρατιωτικοί αγώνες. Να γίνουν στρατιωτικοί αγώνες, να γίνουν οι αγώνες προπονήσεις και ο αγώνας ποδοσφαίρου στην κερκή της ΑΕΡ. Δεύτερον, να ξέρετε ότι μηχανήματα στον Ταρλάκη γενικά δεν υπάρχουν. Ένα μηχάνημα που φτιάξαμε πριν ένα μήνα, αλλά ήταν σε αχρηστία 2 μήνες, εχθές ήρθε αυτός που μας το πήρε, που μας το έφτιαξε και μας το πήρε με συνοδεία της αστυνομίας. Παρότι στον κ. Καραδίμας, εγώ και αυτά δεν είναι ψέματα. Διότι δεν πληρώθηκε το μηχάνημα. Τι μηχάνημα ήταν αυτό? Αυτό που κουρεύει και αυτό που είναι όλοι. Γιατί με τα χέρια τίποτα δεν γίνεται. Όλα γίνονται με τα μηχανήματα. Να ξέρετε ότι την Κυριακή για να φτιαχτεί το γήπεδο Μυτιλήνης για να παίξει ΑΕΡ, σε όποια κατάσταση να είναι, σε όποια κατάσταση θα κουρευτεί. Είναι 8.475 τετραγωνικά, θα κουρευτεί με τα χέρια. Θα το κουρέψει ο Νίκος ο Κουκούλας ο υπευθυνόμενος με τα χέρια όπως κουρεύονται τα πάρκα. Που είναι μια δουλειά 20 ώρων. Φύγαμε από εκεί. Να ξέρετε ότι στο γήπεδο Μυτιλήνης εδώ και 8 μήνες δεν υπάρχει νερό να ποτίσει το γήπεδο. Ποτίζεται με χλώριο. Είναι το ό,τι χειρότερο μπορεί να γίνει σε ένα γήπεδο. Ό,τι χειρότερο μπορεί να γίνει σε ένα γήπεδο. Γιατί δεν υπάρχει νερό? Γιατί έχει καεί η γεώτρηση και δεν υπάρχουν λεφτά, όπως δεν υπάρχουν λεφτά για το τρακτέρ, δεν υπάρχουν λεφτά για το αυτό. Λοιπόν, είχε γίνει μία συνάντηση για το κεντρικό. Λοιπόν, να ξέρετε ότι στο παιχνίδι με τον φιλικό, με τον Παρετολικό, μάρτυρας είναι ο κ. Παπαδόπουλος και πήρα όλη την ευθύνη, έπεσε και πίεση στο νερό του Δήμου και συγκουλόμεσε σε ένα αποδυτήριο και όλοι τα βάλαμε μεταξύ μας και έλεγα εγώ φταίω και εγώ φταίω για να πάρω εγώ την πολιτική ευθύνη και την ευθύνη τη διοικητική. Είχε γίνει μια συνάντηση του κ. Μιχαλάκη, του κ. Συνάνη που είναι παρόν και μπορεί να είναι και μάρτυρας. Εμού και του κυρίου Κυπαρίσης, στο νομικό πρόσωπο πριν 1,5 μήνα και είχα πει. Ο κύριος Κυπαρίσης είναι μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου. Συμβουλίου. Και είχα πει τότε, χωρίς να ξέρω την πρόταση της ΑΕΡ, κύριε Σερακάκη, επειδή είμαι χρόνια σε αυτό το γήπεδο, σε αυτά τα γήπεδα, αν πάει Νοέμβριος, το πιο πιθανό να κλείσω και θα λειτουργήσω τα γήπεδα. Λοιπόν, βρήκαμε να τα φτιάξει, δώστε τα να τελειώνουμε. Δεν υπάρχει χρήμα, δεν υπάρχει μηχάνημα, δεν υπάρχει τίποτα. Εγώ είμαι ένας γεωπόνος. Καλός ή κακός, αν κάνω σωστά τη δουλειά μου δεν την κάνω, δεν ξέρω. Είμαι ώρες πολλές μέσα. Αλλά με αυτές τις προϋποθέσεις, ό,τι και να κάνω, μπογιά να πάρω να βάψω το γήπεδο, πράσινο δεν θα είναι. Η κατάσταση αυτή που επικρατεί είναι εξ αρχής ότι τα γήπεδα δεν είναι καλά. Δεν μπορείς να είσαι παντού. Μπορείς να το καταλάβεις αυτό το πράγμα. Δεν μπορείς να συντηρείς 3 γήπεδα και να λες το παλικάρι από εδώ πέρα πήγαινε κούρεψε, πήγαινε πότσο. Ο άνθρωπος είναι φύλακας. Μπορείτε να το καταλάβετε αυτό το πράγμα? Μπορείτε να το καταλάβετε? Δεν έχω κάτι μαζί σου. Εγώ ξέρεις τι λέω. Ανέλαβε τον Τάρλα, ανέλαβε το ΤΕΜ εξ ολοκλήρου και άσε την καλονία, άσε το πλωμάρι, άσε τα όλα. Για να κάνεις και εσύ δουλειά. Μίλησα σήμερα το πρωί με τον κύριο Μιχαλάκη και μου ανέφερε και το συγκεκριμένο θέμα με τον τρακτέρ. Ο άνθρωπος είπε το εξής στον κύριο Μυρογιάννη που ανέλαβε το φτιάξει. Του λέει, φτιάξτε το τρακτέρ και αν στο εύλογο χρονικό διάστημα που είναι για να πάρεις τα λεφτά σου από τον Δήμο δεν τα πάρεις, έλα να στο πληρώσω εγώ. Μηχανήμα θέλω προσωπικό και μηχανήματα. Εγώ σας το είπα, την Κυριακή αν δεν κατέβω εγώ στο γήπεδο, η ΑΕΛ δεν πατάει παιχνίδι. Λέγω λοιπόν ότι τη Δευτέρα θα φωνάξω τον Ταμεία και τον Διευθυντή Προϊστάμενο της Οικονομικής Υπηρεσίας να δω, έστω τρυπώντας και το καζάνι εξήσε, τι χρήματα μπορούμε να διαθέσουμε αμέσως ως προς τα τεχνικά ζητήματα, δηλαδή μηχάνημα συν ίδρυυση προς άρδευση, το λέω αυτό, και τι άλλο είπες? Το περίπου υπολογίζεις την δαπάνη.
Περίπου Η δαπανή είναι 3.300 το μηχάνημα μας, συγκεκριμένα πράγματα. 2.500 τα μοντέρ. 7. 7. 3,5 και 2,5. 700, 2.800, 2.800, πάμε 10. 10.000 αυτή τη στιγμή πρέπει να πέσουν άμεσα στον ταράκι για να σώσουμε το γήπεδο. Για να σώσουμε το γήπεδο. Για να σώσουμε το γήπεδο. Γιατί το γήπεδο θα το χάσουμε και στο χρονοτάκτα. Σας παρακαλώ. Αυτή τη στιγμή έχω πιστεί γι' αυτό. Μην αιτιολογείτε, έχω πιστεί. Θα κάνω μια ανακεφαλαίωση και να κλείσουμε το θέμα. Εμείς σαν Καλονή κάνουμε μια πρόταση να έχουμε τα 3 γήπεδα, τα ΤΕΛ, Καλονή και γήπεδο Μυτιλήνης, αναλαμβάνουμε εξ ολοκλήρου τη λειτουργικότητά τους με γεωπόνο δικό μας, γιατί ο Νίκος ο Κουκούλας, παρόλη την καλή διάθεση, την τεχνογνωσία που έχει, δεν επαρκεί ο άνθρωπος. Δηλαδή, δίνοντας βάση στο ένα γήπεδο, αφήνει το άλλο. Δεν μπορεί να επαρκεί, οι αποστάσεις είναι μεγάλες, ο χρόνος που πρέπει να δαπανίσει είναι πολύ μεγάλος και αναλαμβάνουμε να πάρουμε δικό μας γεωπόνο αποκλειστικά με δικά του καινούργια μηχανήματα, να μην έχουμε πρόβλημα με τα μηχανήματα, δουλεύουν, δεν δουλεύουν, και όλη τη λειτουργικότητα αυτών των κηπέδων όπως κάνουμε και τώρα. Βάζουμε πετρέλαιο, βάζουμε εμείς, δεν βάζει το νομικό πρόσωπο. Νερό, προχθές εγώ αγκάρεψα την πυροσβεστική και έφερε βιτίο για να βάλει επάνω στα τέλ, γιατί είχε χαλάσει το μοτέρ. Μοτέρ πληρώσαμε εμείς τον Σπύρο, τον Κάκαρο, 1.700 ευρώ προχθές για να βάλουμε βυθιζόμενο μοτέρ σε βάθος 100 μέτρων αντλία για να μας φτιάξει αυτό. Για να μπορέσει να γίνει δουλειά, να υπάρχει και να μπορέσει η ομάδα να ανταποκριθεί στα καθήκοντά τους, οι προπονητής και οι παίκτες, και να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε το στόχο μας, ο οποίος είναι αυτός που προανέφερα. Δεν θα φύγει καμιά ομάδα από τις υποχρεώσεις αυτές από τα γήπεδα τα οποία θα αναλάβουμε, δεν θα βγάλουμε κανέναν απ' έξω, να πούμε εγώ είμαι το αφεντικό. Απλώς εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε εσάς σαν Δήμος, γνωρίζοντας τις οικονομικές αδυναμίες τις οποίες έχετε. Υπάρχει άριστη συνεργασία με τον κύριο Αστηρακάκη και το νομικό πρόσωπο, καθώς και με εσάς και με τον κύριο Βατό. Χθες αντιμετωπίσαμε ένα τεράστιο πρόβλημα, το μηχάνημα του Δήμου, το οποίο έφτιαξε ο κύριος Μυρογιάννης, ο οποίος είναι και δημοτικός σύμβουλος δικός σας, ο πρόεδρος είναι της Αγίας Μαρίνας, μπράβο, ο οποίος ο άνθρωπος ήθελε 3.000 ευρώ, το νομικό πρόσωπο αδυνατούσε 3.000 ευρώ, αδυνατούσε να τον πληρώσει, είπε ο κύριος Αστηρακάκης την επόμενη εβδομάδα να σε πληρώσω, και εκείνος είχε απέτηση να τον πληρώσουμε εμείς, σαν ομάδα. Το οποίο πάει σε όλα τα γήπεδα να το πληρώσουμε εμείς. Λοιπόν, το πήρε το μηχάνημα και έφυγε. Το πήρε το μηχάνημα και έφυγε. Αυτή τη στιγμή αδυνατεί ο Κουκούλας να κουρέψει το γήπεδο και θα αναγκαστεί ο άνθρωπος χειροκίνητα να κουρέψει ένα γήπεδο πολύ μεγάλο της Καλονίας για να παίξουμε την Κυριακή. Είναι φύση αδύνατο να το κουρέψει όπως πρέπει κανονικά για να μπορέσει να παιχθεί ένα καλό υγιές ποδόσφαιρο. Λοιπόν, γι' αυτό ζητούμε τη συγκατάθεσή σας, το νομικό πρόσωπο θα μιλήσετε και με τον κύριο Αστηρακάκη, υπάρχει όλη καλή διάθεση σε αυτό, να μας χορηγήσετε αυτά τα 3 γήπεδα, να αναλάβουμε εμείς εξ ολοκλήρου τη λειτουργικότητά τους με δικό μας γεωπόνο, τεχνικά μέσα και οτιδήποτε άλλο χρειαστούν. Χωρίς να βγάλουμε κανέναν απ' έξω. Με έναν εύρυθμο τρόπο λειτουργίας θα λειτουργήσουμε όλοι και θα πετύχουμε αυτόν τον κοινό στόχο που είναι και επιθυμία όλων μας. Αυτό ήθελα να πω και νομίζω πρέπει να βοηθήσετε και νομίζω ότι θα βοηθήσετε προς την κατεύθυνση αυτή.